Τι θέλεις να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Σηκώσε το χέρι σου αν σου έχουν κάνει αυτή την ερώτηση. Είναι κάποιος που δεν έχει σηκώσει το χέρι του? Ωραία. Πας 18 χρονών. Δίνεις πανελλαδικές. Τι σε ρωτάνε όλοι? Τι θέλεις να σπουδάσεις? Γνωρίζεις κάποιον στον δρόμο. Γεια σου, είμαι ο Δημήτρης. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Ποια θα είναι η κλασική ερώτηση που θα μου κάνεις μετά? Τι δουλειά κάνεις? Με τι ασχολείσαι? Το επάγγελμα που επιλέγουμε είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της επαγγελματικής μας ταυτότητας. Σε όλες αυτές τις ερωτήσεις, η κοινωνία περιμένει μία απάντηση. Υπάρχει μεγάλη πίεση για να εξειδικευτούμε και από πολύ νωρίς να επιλέξουμε μία ειδικότητα. Υπάρχει ένα συχνό, επαναλαμβανόμενο μοτίβο, το οποίο βίωσα κι εγώ ο ίδιος. Γνωρίζω ένα αντικείμενο, πέφτω με τα μούτρα σε αυτό, γίνομαι καλός και λέω μ' αρέσει. Αλλά μετά φτάνω σε αυτό το σημείο που αρχίζω και βαριέμαι και πλήττω και μετά βρίσκω ένα άλλο αντικείμενο και μου αρέσει και αυτό και ενθουσιάζομαι και αναπτύσσω νέες δεξιότητες. Αλλά και πάλι μετά από λίγο φεύγει αυτό το αίσθημα του καινούριου και του συναρπαστικού. Και γνωρίζω και ένα άλλο αντικείμενο και ένα άλλο αντικείμενο. Μάλιστα, όταν έδινα πανελλαδικές, όλοι άνετα επέλεγαν την ειδικότητα που θέλουν να επιλέξουν. Εγώ όμως δυσκολευόμουν. Όχι ότι δεν είχα πολλά πάθη. Είχα πολλαπλά. Μου άρεσαν πολλά πράγματα. Οι ξένες γλώσσες, η ορειβασία, ο χορός. Πιο συγκεκριμένα, όταν γυρνούσα στο σπίτι από το σχολείο, με ρωτάγανε η οικογένειά μου τι θέλεις να σπουδάσεις. Κάθε μέρα έλεγα και ένα διαφορετικό επάγγελμα. Ο πατέρας μου όμως, όντας καρκινοπαθής, είχε τραχεοστομία και δεν μπορούσε να μιλήσει. Κάθε φορά μας έγραφε τι ήθελε να πει. Μου έγραφε λοιπόν τα διάφορα σχόλια για τα επαγγέλματα. Μέχρι που μια μέρα, λίγο πριν πεθάνει, μου γράφει «Κάνε ό,τι αγαπάς και εξερεύνησε τα ενδιαφέροντά σου». Τότε δεν το κατάλαβα, αλλά όντας έντονα περίεργος, συνέχισα τις σπουδές μου σε μεταπτυχιακό επίπεδο στον επαγγελματικό προσανατολισμό. Εκεί εντρύφησα στη βιβλιογραφία, στην έρευνα και κάποια στιγμή φτάνω πάνω στη λέξη πολυμαθής. Το άτομο με τα πολλαπλά ενδιαφέροντα που έχει φτάσει σε ένα αξιοσημείωτο επίπεδο γνώσης. Πολυμαθής, πολυδυναμικός, σκάνερ, άνθρωπος της αναγέννησης. Γενικά, σαν κοινότητα, μας εκφράζει ότι δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σε ένα μόνο όρο. Μας αρέσουν πολλαπλοί. Η πολυμάθεια, λοιπόν, είναι η τάση του ανθρώπου να εμβαθύνει τις γνώσεις του σε πολλαπλούς τομείς, να παράγει νέες και καινοτόμες ιδέες. Με απλά λόγια, είναι η ικανότητα του να είναι κανείς δημιουργικός σε πολλαπλές ειδικότητες. Εκεί που ο ειδικός εστιάζει και εμβαθύνει τη γνώση, ο πολυμαθής τη διευρύνει και την ενσωματώνει. Την κάνει κτήμα του. Διευρύνει γνώση από πολλαπλά πεδία. Ποιος γνωρίζει τον κύριο εδώ? Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Μηχανικός, καλλιτέχνης, αρχιτέκτονας, εφευρέτης. Το πρότυπο της εποχής της αναγέννησης. Πώς ξέρετε τον κύριο εδώ? Ο Άλμπερτ Άινστάιν. Θεωρία της σχετικότητας, Νόμπελ στη φυσική. Όμως ήταν εξαιρετικός βιολίστας και πάρα πολύ έμπειρος ιστιοπλώος. Είναι όμως η πολυμάθεια μια κατάσταση του παρελθόντος? Τι γίνεται σήμερα? Μια έρευνα του 2008 του Ρόμπερτ Μπέρνστάιν και των συνεργατών του έδειξε ότι οι νομπελίστες, σε σχέση με άλλους επιστήμονες, είναι πιο δημιουργικοί και έχουν δημιουργικά και πολλαπλά ενδιαφέροντα. Μάλιστα, είναι 8 φορές περισσότερο δυνατό να είναι φωτογράφοι, 2 φορές να είναι μουσικοί ή συνθέτες, 7,5 φορές περισσότερο να ασχολούνται με το engineering και τη μηχανική, 7 φορές να είναι γλύπτες ή εικαστικοί, 12 φορές να είναι συγγραφείς για ποίηση, θέατρο, 22 φορές να είναι χορευτές ή ηθοποιοί. Η επιστήμη του επαγγελματικού προσανατολισμού, την οποία επέλεξα να υπηρετώ, προσπαθεί να μετρήσει τις κλίσεις και τα ενδιαφέροντα του ανθρώπου. Προσπαθούμε να ποσοτικοποιήσουμε και να τα διακρίνουμε. Σε ένα φυσιολογικό άτομο, τα ενδιαφέροντα αυτά είναι διακριτά και ξεχωριστά και μπορεί εύκολα να πάρει μια επαγγελματική απόφαση. Όμως τους πολυμαθείς, σύμφωνα με την έρευνά μου το 2023 στην Ελλάδα, που συμφωνεί και με έρευνες στην Κίνα του Τσένγκ και στη Μαλαισία των Ιούσοφ και συνεργατών, τα ενδιαφέροντα αυτά έχουν μικρή διαφοροποίηση.
Και πάντα ο καλλιτεχνικός τύπος ενδιαφερόντων είναι ο τρίτος επικρατέστερος. Το άτομο λοιπόν βιώνει μεγάλο άγχος για να λάβει μια επαγγελματική απόβαση, καθώς του αρέσουν πολλαπλά πάθη. Πλέον είμαι μια κινούμενη αντίφαση. Κάνω διδακτορικό στη δημιουργική πολυμάθεια. Μου αρέσει να μελετάω τα διάφορα πολυμαθικά πρότυπα και πώς αναδύουν τη δημιουργικότητά τους. Και θέλω να σας δείξω μερικά από αυτά. Ο Τζόνι Κιμ, ελεύθερος σκοπευτής και τραυματιοφορέας των ματραχανθρώπων των ΗΠΑ, των Navy SEALs, γιατρός, απόφοιτος από το Harvard και αστροναύτης της NASA. Θα πάει στο φεγγάρι με το πρόγραμμα Artemis το 2024. Όμως, δεν χρειάζεται να κοιτάξουμε τόσο μακριά για να βρούμε πολυμαθικά πρότυπα. Μπορούμε και στη χώρα μας. Η Χριστίνα Φλαμπούρη, η πρώτη Ελληνίδα που ανέβηκε στο Everest. Η πρώτη Ελληνίδα που ανέβηκε στην ψηλότερη κορυφή της κάθε υπήρου. Το γνωστό και ως Seven Summits Project. Έχει λάβει το χρυσό βραβείο ως επαγγελματίας της χρονιάς από το Εθνικό Ινστιτούτο Εξυπηρέτησης Πελατών. Είναι συγγραφέας παιδικού βιβλίου και πρόσφατα ίδρυσε και το σύλλογο Outdoor Moms Greece, που βοηθάει νέες μητέρες να πάρουν τα παιδιά τους με ασφάλεια μια βόλτα στη φύση. Για όλα αυτά τα ευεργετικά που απολαμβάνουν. Ο Γιώργος Αναγνωστάκος, γνωστός και ως Σύφου George. Είναι αξιωματικός του πυροσβεστικού σώματος στο βαθμό του πυραγού, υπεύθυνος για τη διασύνδεση της χώρας μας με τα άλλα πυροσβεστικά σώματα που καταφτάνουν κατά την αντιπυρική περίοδο για να βοηθήσουν στην κατάσταση. Εκπαιδευτής με διακρίσεις και βραβεία στις πολεμικές τέχνες και στην αυτοάμυνα. Βραβευμένος και από την πρωτοβάθμια διεύθυνση για τις πολλαπλές του ομιλίες στα σχολεία για το σχολικό εκφοβισμό και την ασφαλή και γρήγορη εκένωση κτηρίων. Ο Δόκτωρ Αλέξανδρος Ελευθεριάδης, πρώην καθηγητής της Σχολής Ηλεκτρολόγων Μηχανικών στο Columbia University των ΗΠΑ, partner σε τεράστια επενδυτική εταιρεία και angel investor σε Ελλάδα και Αμερική. Βοηθάει δηλαδή πολλαπλές νέες startup, νεοφυείς επιχειρήσεις, να λύσουν τα τεχνολογικά τους προβλήματα και να αναπτυχθούν. Αγαπημένη το σχολεία, να παίζει το μπουζούκι του στα μαγαζιά της Αθήνας. Οι πολυμαθείς, λόγω της διεπιστημονικότητάς τους, αναπτύσσουν κάποιες δεξιότητες παραπάνω. Καθώς εμβαθύνουν στις γνώσεις τους, μπορούν και βρίσκουν κοινά σημεία ανάμεσα στις επιστήμες. Έτσι, η Χριστίνα Φλαμπούρη βρίσκει τα κοινά ανάμεσα στην ανάβαση στο Everest και στην ανάβαση στην πυραμίδα των επιχειρήσεων. Ακόμα, οι πολυμαθείς αναγνωρίζουν μοτίβα, παραλληλισμοί ανάμεσα σε πράγματα που άλλοι δεν μπορούν να τα συνδέσουν. Έτσι, ο Δόκτωρ Ελευθεριάδης βρίσκει την αρμονία μεταξύ του κόσμου της τεχνολογίας, του κόσμου των επενδύσεων, αλλά και της μουσικής. Ακόμα, οι πολυμαθείς μπορούν να μεταφέρουν δεξιότητες από τον έναν τομέα σε έναν άλλον. Με αυτόν τον τρόπο, ο Γιώργος Αναγνωστάκος μεταφέρει την τυποποίηση και τη σωματική νοημοσύνη από την πυροσβεστική στις πολεμικές τέχνες και στη δημόσια ομιλία. Καθώς είμαστε συνεχώς αρχάροι και μαθαίνουμε κάθε τι καινούριο από την αρχή, έχουμε αναπτύξει δεξιότητα να μαθαίνουμε γρήγορα. Μπορούμε να εμβαθύνουμε και να αναπτύσσουμε ικανότητες λίγο πιο γρήγορα. Όλα αυτά συνεισφέρουν στην επαγγελματική προσαρμοστικότητα. Ένας όρος στον επαγγελματικό προσανατολισμό που δείχνει την ικανότητα του ανθρώπου να ελύσσεται ανάμεσα σε αλλαγές και να προσαρμόζεται στις ραγδαίες εξελίξεις που απαιτεί η σημερινή μεταβαλλόμενη αγορά εργασίας. Βασικό όμως χαρακτηριστικό της επαγγελματικής προσαρμοστικότητας είναι η περιέργεια, η οποία ο πολυμαθής την έχει έντονη. Συνεχώς εξερευνεί τον κόσμο, μαθαίνει νέα πράγματα. Τι θα έλεγε όμως ο πατέρας μου για όλα αυτά? Ήθελε να μου διδάξει ένα μάθημα 10 χρόνια μετά το θάνατό του. 17 τότε έδινα πανελλαδικές, 27 σήμερα. Βρισκόμουν σε μια καφετέρια, όπου ο αδερφός μου έβλεπε ποδόσφαιρο, το οποίο εγώ το συχαίνομαι. Οπότε, σαν κλασικός Έλληνας, ήμουνα στο κινητό. Τι κάνεις εκεί, μου λέει ο αδερφός μου? Να, εδώ, γράφω ένα post για το LinkedIn. LinkedIn? Μπαμπάς είχε LinkedIn. Τι εννοείς? Ακόμα λαμβάνω κάτι mail από το προφίλ του. Πάω στο LinkedIn και τι να δω? Βλέπω το προφίλ του πατέρα μου. Ήταν το 2013, η πλατφόρμα δεν ήταν διαδεδομένη στην Ελλάδα.
όταν οι γιατροί του έλεγαν ότι έχεις 6 ακόμα μήνες ζωής. Ακόμα και τότε εξερευνούσε τα ενδιαφέροντά του. Ανέπτυσε νέες δεξιότητες. Εξερευνούσε τον κόσμο, όταν όλα ήταν μάταια. Είναι σημαντικό ότι παρά την πίεση της κοινωνίας για την εξειδίκευση, να μπορούμε να αναγνωρίσουμε νέους πολυμαθείς. Βέβαια, αν σου αρέσει η εξειδίκευση, εξειδικεύσου. Ο κόσμος σε χρειάζεται. Όπως ένας καλός, ειδικευμένος γιατρός. Αν όμως, στα τελευταία 10 λεπτά, ανακάλυψες ότι είσαι πολυμαθής, τότε σε χρειαζόμαστε και σένα. Κυνήγησε την περιέργειά σου και εξερεύνησε τις επαγγελματικές σου προοπτικές. Ως γνήσιος κριτικός, θέλω να σας αποχαιρετήσω με μία μαντινάδα. Τα ενδιαφέροντα του ανθρώπου είναι μια πηξίδα. Με αυτά παίρνει ο νέος μια απόφαση με ελπίδα. Ευχαριστώ.